διαδρομή εδώ, όλη αυτή, από την ώρα που τελειώσαμε με τους αμόλοφους. Καλό μας ταξίδι, Γιώργο. Έτσι Γιάννη, καλό μας ταξίδι. Ο πατέρας και όλα καλά. Όλα καλά, εδώ. Όλα κοντά έχουμε. Θα οδηγήσει ο γιος τώρα. Περάσαμε στην Αλγερία ύστερα από 9 ώρες, πόσο? 2 με 10 ώρες περάσαμε στην Αλγερία, ναι. Καταλήξαμε έξω από ένα στρατόπεδο. Μήπως και πάρουμε άδεια να κοιμηθούμε στην πόλη. Μήπως. Ναι. Νομίζω είναι το πρώτο επίσημο camp που κάνουμε στην Αλγερία, έτσι. Ναι, βέβαια. Και ωραίο κιόλας. Φτάσαμε στο Χασί Μπεγκαμπούρ. Εδώ είναι το μέρος όπου θα γεμίσουμε τα κάνιστρα και που στην ουσία τελειώνει όποιος πολιτισμός έχει απομείνει.
Πανέμορφα, λίγο κουρασμένοι αλλά καλά είμαστε. Περιμένουμε την ουρά για να πούμε στο Ηράκλειο. Φτάσαμε Ηλιζή, Ναι. τελευταίο σταθμός, κάνουμε το σταυρό μας, βάζουμε καύσιμα και χωνόμαστε μέσα στα βαράκια. Μόλις φύγαμε από το Ηλιζή, ανεφοδιαστήκαμε και πάμε να βρούμε το νυχτερινό κάμπ, όπου δεν είναι κοντά και από ό,τι βλέπω off-road. Το έσκησε το αυτοκινητάκι. Είναι δυνατόν να κάνεις τόση κινήσεις για να ανοίξει ένα τραπέζι? Όλα θέλουν σφίξιμο. Το βράδυ πρέπει να κάνεις να τα σφίξεις. Σήμερα η μέρα είναι παιδική χαρά. Παιδική χαρά με ό,τι προϋποθέτει αυτό. Παιδική χαρά για μεγάλους. Θα κινηθούμε με τα αυτοκίνητά μας μέσα στους αμόλοφους της περιοχής. Με ό,τι και αν σημαίνει αυτό. Όποιος φτάσει πρώτος, Μαραθώνιο της ερήμου. όποιος φτάσει πρώτος και ακουμπήσει Gladiator
Έχει από μένα Red Bull. Το πόδι είναι πιο εύκολο. Όχι ρε μαλάκες, πλάκα έκανα. Δώσ' το όνομα και δερμάτινο. Γιατί δεν μπορείς κάτι άλλο. Θες δερμάτινο. Αλλού έχεις καεί. Εντάξει, εδώ είναι, αλλά δεν είναι τίποτα. Πάμε. Ελεύθερη ιδέα, αναρχική, εκεί που ο έρωτας θα είναι πάντα γιορτή. Θα χαθώ, ένα πρωί. Επιτρέπετε να πάμε για σόνια και κάψιμο την ώρα που τα διαβατήριά μας και οι άδειες είναι στην αστυνομία? Ναι, μπορούμε να κινηθούμε στη Τζανέτ. Μας είπαν οι οδηγοί για την ενήμερη αστυνομία και ο στρατός. Έτσι δεν είναι η ΣΓΕΤ, έτσι δεν μας είπε. Φτάνουμε είναι Αμένας. Από είναι Αμένας πάμε Χασί Μεσαούτ 730. Από Χασί Μεσαούτ μπαίνουμε σύνορα 314 χιλιόμετρα, 5 ώρες και από εκεί μπαίνουμε το Ζέρ. Το Ζέρ όλη μέρα παιχνίδι, γυρίζουμε στο ξενοδοχείο και φεύγουμε το Ζέρ Τούνις 520 χιλιόμετρα. Στις 2 η ώρα το πρωί φεύγουμε. Κάπως έτσι περνάμε τα σύνορα. Μπαίνουμε μέσα στην έρημο για να βρούμε το camp που θα μείνουμε σήμερα και αύριο θα βρούμε το Desert Cafe. Το Desert Cafe φημίζεται, είναι γνωστό από όλο τον κόσμο, είναι το τελευταίο καφέ, να το πω έτσι, πριν μπει στην έρημο, και όλες οι ομάδες που πάνε και μπαίνουν στην έρημο πριν μπουνε το επισκέπτονται
και αφήνουν εκεί το σημαίακι τους, το στίγμα τους. Μια όαση στη μέση της ερήμου. Σκορπίζεις της νιώτης το φως και όλοι να λένε ένα μία σοφό. Το ταξίδι της Αλγερίας είναι ένα περίεργο ταξίδι. Τώρα ρευτεί το μοσχαράκι με τις πατάτες τηγανιτές. Τα μπουκάλια με τα κρασιά. Θανάση μια χαρά είναι. Για πες το. Τι να πω. Το ανέκδοτο. Τώρα έλεγε. Τρέπεται. Γύρισε. Μ' αρέσουν οι δυσκολίες και όλα τα θέματα που αντιμετωπίζουμε. Έτοιμος. Μπάρμπεκιου στην Αλγερία. Γίναμε στο Ιναμένας κοντά, Η κατάσταση είναι τριμπουσόν. Υπέροχη εικόνα. Η μίγα σου μας ξύπνησε. Η μίγα. Η μίγα σας ξύπνησε μετά. Όχι δικιά μου, δεν ήταν η δικιά μου, να ξέρεις. Γιατί ρε φίλε, εσύ βγάζεις φωτογραφίες, μας έχεις δημιουργήσει ένα κόμπλεξ ότι εμείς δεν τραβάμε. Έχω μία GoPro πάνω στην οροφή και λέω ας την ανοίξω κι εγώ να τραβήξω κάτι, μην εξαρτώμαι από το Γιάννη. Μας δημιουργείς πρόβλημα ψυχολογικό. Κόμπλεξ φίλε, κόμπλεξ. Αλγέρια. Hands up.